Σήμερα θα εξετάσουμε τη σχέση μεταξύ των τιμών και των αποδόσεων των ομολόγων. Συγκεκριμένα θα δούμε γιατί η αύξηση της τιμής ενός ομολόγου οδηγεί σε μείωση της απόδοσής του και το αντίστροφο. Τι ακριβώς είναι ένα ομόλογο? Ένα ομόλογο είναι ουσιαστικά μια συμφωνία, ένα συμβόλαιο μεταξύ ενός δανειστή και ενός δανειολήπτη. Κυβερνήσεις, εταιρείες ή οργανισμοί εκδίδουν ομόλογα για την άντληση κεφαλαίων για νέα έργα με δανεισμό χρημάτων από επενδυτές. Για παράδειγμα, εάν εσείς ως επενδυτής αγοράσετε ένα κρατικό ομόλογο για 1.000 ευρώ, ουσιαστικά δανείζετε 1.000 ευρώ στο κράτος. Σε αντάλλαγμα, λαμβάνετε το ομόλογο, το οποίο λειτουργεί ως υπόσχεση από την κυβέρνηση να σας επιστρέψει ένα ποσό στο μέλλον. Φυσικά, κανένα δάνειο δεν έρχεται χωρίς τόκο. Ας υποθέσουμε ότι το ομόλογο σας προσφέρει ένα επιτόκιο 5% με περίοδο λήξης τα 10 έτη. Αυτό σημαίνει ότι για 10 χρόνια θα λαμβάνετε ετήσιες πληρωμές τόκων 5% επί της αρχικής σας επένδυσης, που ισούται με 50 ευρώ το χρόνο. Μετά τη δεκαετία, η κυβέρνηση αποπληρώνει το αρχικό ποσό των 1.000 ευρώ. Επομένως, στο τέλος των 10 ετών θα έχετε λάβει συνολικά 1.500 ευρώ, δηλαδή 1.000 ευρώ το αρχικό σας κεφάλαιο και 500 ευρώ σε τόκους. Επομένως, κάθε ομόλογο έχει αυτά τα βασικά χαρακτηριστικά. Την αρχική αξία την οποία πληρώνει ο δανειστής στον δανειολήπτη, το κουπόνι το οποίο είναι ένα ποσό που θα λαμβάνει ο δανειστής κάθε χρόνο και την ημερομηνία λήξης του ομολόγου που είναι ο χρόνος που θα πάρει πίσω ο δανειστής την αρχική αξία του ομολόγου. Ωστόσο, τα ομόλογα συχνά δεν κατέχονται από τον αρχικό επενδυτή για όλη τη διάρκεια της ορίμανσής τους. Αντίθετα, διαπραγματεύονται συχνά στη δευτερογενή αγορά. Το ομόλογο που κατέχεται μπορεί να πωληθεί σε άλλους επενδυτές, οι οποίοι με τη σειρά τους ενδέχεται να το πουλήσουν ξανά. Ο τρέχον κάτοχος του ομολόγου είναι αυτός στον οποίο ο δανειολήπτης, για παράδειγμα το δημόσιο, υποχρεούται να καταβάλει τους τόκους και να επιστρέψει το κεφάλαιο κατά τη λήξη. Όμως, πώς ορίζεται η τιμή διαπραγμάτευσης ενός ομολόγου στη δευτερογενή αγορά? Γενικά, ένα κράτος ή μια εταιρεία μπορεί να εκδώσει ένα ομόλογο οποιαδήποτε στιγμή θέλει να δανειστεί κεφάλαιο από την αγορά. Οι τιμές των ομολόγων κυμαίνονται με την πάροδο του χρόνου, επηρεαζόμενες από διάφορους παράγοντες. Ο πρωταρχικός παράγοντας που επηρεάζει τις τιμές των ομολόγων είναι το επιτόκιο που επικρατεί στην οικονομία. Αν και δεν θα διερευνήσουμε όλους τους παράγοντες σε αυτό το βίντεο, είναι σημαντικό να σημειωθεί ότι οι τιμές των ομολόγων αλλάζουν συνεχώς, καθώς διαπραγματεύονται μεταξύ των επενδυτών. Γενικά, όταν τα επιτόκια αυξάνονται, οι τιμές των ομολόγων μειώνονται, και όταν τα επιτόκια μειώνονται, οι τιμές των ομολόγων αυξάνονται. Έχοντας εξετάσει τις τιμές των ομολόγων, ας εξετάσουμε τώρα τις αποδόσεις τους. Μια απόδοση ενός ομολόγου είναι μια μέτρηση της απόδοσης που μπορεί να περιμένει ένας επενδυτής όταν αγοράζει αυτό το ομόλογο. Όσο υψηλότερη είναι η απόδοση, τόσο μεγαλύτερα είναι και τα κέρδη για τον επενδυτή. Υπολογίζεται διαιρώντας το κουπόνι του ομολόγου, δηλαδή τη σταθερή ετήσια πληρωμή των τόκων, με την τρέχουσα αγοραία τιμή του στη δευτερογενή αγορά. Επιστρέφοντας στο προηγούμενο παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι αγοράσατε αρχικά το ομόλογο για 1.000 ευρώ. Η τιμή του κουπονιού είναι 5%, που σημαίνει ότι λαμβάνετε 50 ευρώ ετησίως. Η απόδοση σε αυτή την περίπτωση είναι το κουπόνι, τα 50 ευρώ δηλαδή, διαιρεμένο με την τιμή, τα 1.000 ευρώ, δίνοντας μια απόδοση 5%, που αντιστοιχεί στο επιτόκιο κουπονιού του ομολόγου. Τώρα φανταστείτε ότι αποφασίζετε να πωλήσετε το ομόλογο πριν οριμάσει. Λόγω των διακυμάνσεων της αγοράς, η τιμή του ομολόγου ενδέχεται να πέσει στα 800 ευρώ για παράδειγμα. Αν κάποιος το αγοράσει σε αυτή τη χαμηλότερη τιμή, η απόδοσή του θα υπολογιστεί διαιρώντας το κουπόνι των 50 ευρώ με την τιμή αγοράς των 800 ευρώ, με αποτέλεσμα μια απόδοση 6,25%. Σε αυτή την περίπτωση, η χαμηλότερη τιμή του ομολόγου οδηγεί σε υψηλότερη απόδοση. Από την άλλη πλευρά, εάν η τιμή του ομολόγου αυξηθεί στα 1.250 ευρώ για παράδειγμα και το πουλήσετε με αυτό το premium, η απόδοση για τον νέο αγοραστή θα είναι 50 ευρώ διαιρεμένη με 1.250 ευρώ, δηλαδή μια απόδοση 4%. Εδώ η υψηλότερη τιμή οδηγεί σε χαμηλότερη απόδοση. Όπως είδαμε, υπάρχει μια αντίστροφη σχέση μεταξύ των τιμών των ομολόγων και των αποδόσεων. Όταν τα επιτόκια αυξάνονται, αυξάνεται η απόδοση των ομολόγων και μειώνεται η τιμή τους.
Ή διαφορετικά μπορούμε να πούμε πως όταν οι τιμές των ομολόγων μειώνονται, οι αποδόσεις αυξάνονται. Αντίστοιχα, όταν αυξάνονται οι τιμές των ομολόγων, οι αποδόσεις μειώνονται. Τα επιτόκια με την απόδοση ενός ομολόγου έχουν πάντα την ίδια κατεύθυνση. Η κατανόηση αυτής της δυναμικής είναι ζωτικής σημασίας για τους επενδυτές κατά την αξιολόγηση των επενδύσεων σε ομόλογα με μεταβαλλόμενες συνθήκες της αγοράς. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα like και να γράψετε αν θέλετε στα σχόλια θέματα για ένα επόμενο βίντεο. Θα βοηθούσε πολύ αν κάνατε και μια εγγραφή στο κανάλι. Αν σας ενδιαφέρει το θέμα, δείτε ένα από τα προτινόμενα βίντεο για τη συνέχεια. Τα λέμε στο επόμενο.